Ας περάσει ο επόμενος. Βικτόρια Γκραντ, τραγουδίστρια. Δεν θα μας πετάνετε εδώ μέσα. Καλέ, τι θα μας πείτε? Την Άρια Στιτσόζο, την ξέρετε? Καλέ, φυσικά και την ξέρουμε. Για ποιους μας πέρασε. Πάμε. Στιτσόζο, μιο Στιτσόζο. Φτάνει! Φτάνει! Φτάνει, καλέ! Κατάλαβα. Όπως καταλαβαίνετε, έχω κάνει κλασικές σπουδές. Γνωρίζω πολύ καλά όλο το σοβαρό ρεπερτόριο. Ναι, αλλά εμείς θέλουμε κάτι πιο ασόβαρο. Κάτι πιο εύκολο. Ναι, αλλά με πολύ καλή εξάσκηση θα καταφέρω και σε κάτι πιο εύκολο. Αγάπη μου, σε εξάσκηση και να κάνει καλόγρια, τα πόδια δεν τα ανοίγει. Αχ, μωρέ. Έλα. Πάμε στο καμαρίνι μου, εκεί θα είναι πιο ζεστά. Όχι. Ευχαριστώ πολύ, αλλά όχι. Κυρία Γκραντ, δεν πιστεύω να φοβάστε. Αλλά δεν κινδυνεύετε από μένα, είμαι γκέι. Αλήθεια, αυτό είναι το ωραιότερο πράγμα που άκουσα σήμερα. Εδώ είναι το σπίτι μου. Έχω σχεδόν φάει όλη μου τη ζωή εδώ μέσα. Πάνω κάτω. Άνω κάτω. Εδώ μέσα χρειάζεσαι γυναίκα. Άντρα χρειάζομαι. Από τότε που χώριζα με τον Ρίτσαρντ, έχω τα χάλια μου. Για περίμενε. Έλα εδώ. Γρήγορα στην πολυθρόνα. Περίμενε. Λοιπόν, άκου. Θα περιμένω λιγάκι να στεγνώσουν τα ρούχα μου και θα σου αδειάσω και τη γωνιά. Αλλά πού θα πας μέσα στη βροχή? Α, δεν θέλω βλακίες. Έλα. Γιατί δεν πιάνεις τα ρούχα του Ρίτσαρντ να κοιμηθούμε μαζί? Μαζί. Μαζί, καλέ, μη φοβάσαι, δεν κινδυνεύεις. Ακούγεσαι θριωμένος. Όχι, δεν υπάρχει χειρότερο θέαμα από μια αδελφή συναγωμένη. Άκου να δεις. Είναι η πρώτη φορά που θα κοιμηθώ με έναν άντρα που δεν ξέρω καν το όνομά του. Παράληψης. Κάρολ Τόντ. Τόντι για όσους μοιράζονται το κρεβάτι μου. Λοιπόν, Τόντι, πώς σου φαίνομαι? Καλά, Είσαι και το πρώτο τεκνό. Εγώ. Πλάκα. Με ένα μουστάκι. Θεέ μου ήρθε. Ανακοπή. Ιδέα. Δηλαδή, Βικτόρια, αν θέλεις να γίνεις στάρ, πρέπει να γίνεις άντρας. άντρας. Άντρας! Δηλαδή, Χαμήλωσε τη φωνή σου. Τόντι. Κι άλλο. Τόντι. Αυτό είναι. Αγάπη μου, το έχεις μέσα σου το άντρικο. Καλά, θα τρελάνεις κόσμο. Και με τη φωνάρα που έχεις, θα γίνεις και το πρώτο τεκνό στη showbiz. Έλα ρε εσύ, Τόντι. Δεν μπορώ. Βικτόρια, θα σκίσουμε, το ξέρω. Τόντι, θα μας ξέσκισουν, το ξέρω. Έλα εδώ. Φοβερό τρικ, κούκλε μου. Είδες από Βικτόρια. Βίκτορ. Και πώς θα το κάνω αυτό? Σ' ανησυχεί αυτό. Στρίξου πάνω μου. Εγώ και εσύ. μια βραδιά δυο φίλων που άλλοι φίλοι ζητάν να δουν αν μας δεις ζωντανή φωτογραφία που άλλοι ζητάν να βγουν και δεν μας νοιάζει αν τα αύριο φέρει μια αναποδιά. Για ποιο λόγο? Έχω εσένα για συντροφιά. Και ό,τι συμβεί, εσύ κι εγώ για πάντα φίλοι, κι άλλος κανείς δεν συμφωνεί.